Γεια σας σε όλους. Σε αυτό το δεύτερο βίντεό μου καλύπτω το πώς μπορείτε να υποβάλλετε την προσφορά σας μέσω του συστήματος ProZoro, μέσω δημόσιας προσφοράς. Η υποβολή προσφοράς μέσω του ProZoro είναι, όπως θα δείτε, πολύ απλή και εύκολη. Αυτή η παρουσίαση δεν καλύπτει έναν οδηγό για το πώς να διαμορφώσετε τις λεπτομέρειες μιας συγκεκριμένης προσφοράς. Η πολυπλοκότητα των πληροφοριών που πρέπει να παρέχετε θα αντιστοιχεί στην πολυπλοκότητα του έργου για το οποίο υποβάλλετε προσφορά. Θα εξαρτηθεί επίσης από το αν υποβάλλετε προσφορά ανεξάρτητα ή μαζί με άλλους σε κοινοπραξία. Επομένως, οι πληροφορίες που απαιτούνται για τη συμπλήρωση των εγγράφων του διαγωνισμού θα διαφέρουν σημαντικά από περίπτωση σε περίπτωση. Ενδέχεται επίσης σε ορισμένες περιπτώσεις να είναι σκόπιμο να ζητήσετε επαγγελματική βοήθεια από Ουκρανούς ειδικούς στον συγκεκριμένο τομέα σας. Γι' αυτό, αυτή η παρουσίαση δεν θα προσπαθήσει να μπει σε τόσες λεπτομέρειες όσες απαιτούνται για τη συμπλήρωση των εγγράφων του διαγωνισμού. Αντίθετα, η έμφαση θα δοθεί στο πώς να παραδώσετε τις απαραίτητες πληροφορίες και τα έγγραφα. Θα σας καθοδηγήσω από το πώς να κατεβάσετε τα έγγραφα του διαγωνισμού μέχρι και την υποβολή μιας προσφοράς. Ας περάσουμε λοιπόν στο πρώτο βήμα. Παρακαλώ σημειώστε ότι υποθέτω πως έχετε πρόσβαση στην πύλη Rebuild Ukraine του ICC Ukraine. Στην πύλη Rebuild Ukraine, τα έργα που σας ενδιαφέρουν παρακολουθούνται και καταγράφονται για εσάς. Και η κατηγορία που μας ενδιαφέρει εδώ είναι η υποβολή προσφορών. Αυτή η κατηγορία απαριθμεί τα έργα που σας ενδιαφέρουν και είναι τώρα ανοιχτά για προσφορές. Σε αυτό το παράδειγμα θα επιλέξουμε το έργο που φαίνεται εδώ, το οποίο δημοσιεύτηκε στις 31 Μαΐου 2025. Για να προχωρήσετε θα χρειαστείτε το ProZoro ID. Για να βρείτε αυτό το ID μπορείτε είτε να κάνετε κλικ στο λεπτομέρειες, το οποίο θα σας μεταφέρει απευθείας στη σχετική σελίδα του ProZoro, είτε στην περιγραφή του έργου. Αν κάνετε κλικ στην περιγραφή του έργου θα δείτε αυτές τις επιπλέον πληροφορίες σχετικά με το έργο. Εδώ μπορείτε να δείτε μερικές από τις επιπλέον πληροφορίες που σχετίζονται με το έργο. Υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες, αλλά αυτές εμφανίζονται πιο κάτω στη σελίδα ή είναι διαθέσιμες από το ProZoro αν κάνετε κλικ στο κουμπί σελίδα διαγωνισμού. Ωστόσο, υποθέτω ότι τώρα έχετε αποφασίσει πως θέλετε να δείτε τις απαιτήσεις για να υποβάλλετε προσφορά. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει τώρα να κάνετε κλικ στο κουμπί σελίδα διαγωνισμού. Αυτό θα σας μεταφέρει τώρα στην ίδια σελίδα στο ProZoro, όπως και ο σύνδεσμος λεπτομεριών στην προηγούμενη σελίδα. Ας δούμε τι μπορούμε να βρούμε εκεί. Εδώ βρισκόμαστε τώρα στην ενότητα του ProZoro που παρουσιάζει λεπτομερώς το έργο που μας ενδιαφέρει. Το βασικό στοιχείο εδώ είναι ο αριθμός ταυτότητας, ID, τον οποίο μπορείτε να δείτε κυκλωμένο με κόκκινο. Για να συνεχίσετε θα πρέπει να σημειώσετε αυτόν τον αριθμό. Υπάρχουν και άλλες πληροφορίες σε αυτή τη σελίδα που μπορεί να σας ενδιαφέρουν, συμπεριλαμβανομένου του υπεύθυνου επικοινωνίας του έργου. Περισσότερες πληροφορίες είναι διαθέσιμες πιο κάτω στη σελίδα. Ωστόσο, τώρα είναι η στιγμή να μεταβείτε στο Public Bid. Όπως ίσως ήδη γνωρίζετε, δεν μπορείτε να υποβάλλετε προσφορά απευθείας στο ProZoro. Πρέπει να το κάνετε αυτό μέσω μιας ουκρανικής κυβερνητικής πλατφόρμας ηλεκτρονικών διαγωνισμών. Το ICC Ukraine προτείνει το Public Bid με βάση το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή διαθέτει το πιο φιλικό προς τον χρήστη περιβάλλον και την καλύτερη υπηρεσία υποστήριξης για ξένους οργανισμούς. Εάν έχετε ήδη εγγραφεί στην πύλη Rebuild Ukraine, θα πρέπει να έχετε ήδη εγγραφεί και στο Public Bid. Εντάξει, ας ρίξουμε μια ματιά στο Public Bid στην επόμενη διαφάνεια. Όταν επισκεφτείτε τον ιστότοπο του Public Bid, μπορείτε να επιλέξετε το αγγλικό περιβάλλον χρήστη και στη συνέχεια να βρείτε το έργο που σας ενδιαφέρει. Στο πεδίο λέξεων κλειδιών εισάγετε το αναγνωριστικό του έργου και κάντε αναζήτηση. Όπως βλέπετε, αυτό θα βρει το έργο και θα το εμφανίσει κάτω από τα διάφορα μενού. Θα δείτε επίσης ότι σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν μόνο 13 ημέρες για να υποβάλλετε προσφορά. Ίσως να θυμάστε από το βίντεό μου τον κύκλο ζωής του έργου. Ανέφερα ένα χρονικό διάστημα μερικών ημερών ή εβδομάδων για την προετοιμασία των εγγράφων.
σε αυτή την περίπτωση είναι λιγότερο από 2 εβδομάδες. Όπως ανέφερα σε βίντεο, τα περισσότερα έργα στο πρόγραμμα Rebuild Ukraine διεκπεραιώνονται μέσω του συστήματος ανοιχτής δημοπρασίας με χαρακτηριστικά. Επομένως, αυτή είναι η διαδικασία που θα περιγράψω. Για περισσότερες πληροφορίες, τώρα θα πρέπει να κάνετε κλικ στην περιγραφή, η οποία είναι κυκλωμένη με πράσινο. Εδώ βλέπουμε τη σελίδα στη δημόσια προσφορά που δίνει όλες τις απαιτήσεις του διαγωνισμού. Στην περιοχή που επισημαίνεται με κόκκινο πλαίσιο μπορείτε να δείτε τον προϋπολογισμό και τις βασικές ημερομηνίες. Ο προϋπολογισμός είναι απλώς μία ένδειξη του τι θεωρούν ότι θα χρειαστεί να πληρώσουν. Επιβεβαιώνεται ότι η διαδικασία υποβολής προσφορών άνοιξε στις 31 Μαΐου, ένα Σάββατο παρεμπιπτόντος, και κλείνει στις 12 Ιουνίου. Η δημοπρασία είναι προγραμματισμένη να ξεκινήσει από τις 16 Ιουνίου. Κάτω από αυτές τις πληροφορίες μπορείτε να βρείτε σχετικά έγγραφα για λήψη. Αυτή η τεκμηρίωση του διαγωνισμού σε μορφή PDF περιλαμβάνει πληροφορίες όπως τεχνικές προδιαγραφές, κριτήρια αξιολόγησης, γλωσσικές απαιτήσεις και άλλα. Κάτω από αυτό παρέχονται επιπλέον πληροφορίες που θα πρέπει να ελέγξετε. Βεβαιωθείτε ότι σημειώνετε την προθεσμία υποβολής προσφορών και αν υπάρχουν κριτήρια επιλεξιμότητας για ξένους διαγωνιζόμενους. Όπως μπορείτε ήδη να δείτε, αν και η διεπαφή είναι στα αγγλικά, μεγάλο μέρος των πληροφοριών παρέχεται στα ουκρανικά. Είναι εντάξει να χρησιμοποιήσετε το Google Translate για να μεταφράσετε πληροφορίες, ώστε να αποκτήσετε μια αρχική κατανόηση των παρεχόμενων και ζητούμενων στοιχείων. Ωστόσο, αν αποφασίσετε να προχωρήσετε στην υποβολή προσφοράς, σας συμβουλεύω να ελεγχθούν αυτές οι μεταφράσεις από ουκρανοφωνούντα. Επίσης, ίσως χρειαστεί να υποβάλλετε τα έγγραφα της προσφοράς σας στα ουκρανικά. Επομένως, η υποστήριξη στην ουκρανική γλώσσα είναι ιδιαίτερα σημαντική. Αν χρειάζεστε βοήθεια εδώ, παρακαλώ επικοινωνήστε είτε απευθείας μαζί μου, είτε με το ICC Ουκρανίας. Η διεύθυνση email μου περιλαμβάνεται όπως πάντα στην περιγραφή παρακάτω. Μπορείτε επίσης να δείτε στα δεξιά της σελίδας το κουμπί «Καταχώρηση προσφοράς». Αυτό είναι το κουμπί που πρέπει να πατήσετε όταν είστε έτοιμοι να υποβάλλετε την προσφορά σας. Αφού κάνετε κλικ στο κουμπί «Καταχώρηση προσφοράς», θα ανοίξει ένα παράθυρο στο οποίο θα πρέπει να συμπληρώσετε αρκετές βασικές φόρμες. Αυτά θα περιλαμβάνουν την προσφορά τιμής, έγγραφα για το συγκεκριμένο λότ αν ο διαγωνισμός είναι πολυλοτικός, επιβεβαίωση συμμόρφωσης με διάφορους κανονισμούς, τα έγγραφα της πρότασής σας. Συνήθως θα πρέπει επίσης να προσκομίσετε την τεχνική και εμπορική προσφορά, απόσπασμα εταιρείας ή πιστοποιητικό εγγραφής, επιστολή εξουσιοδότησης, οικονομικές καταστάσεις, αναφορές εμπειρίας, προηγούμενα συμβόλαια, για παράδειγμα μεταφράσεις στα ουκρανικά αν το απαιτεί ο πελάτης. Πολλά από αυτά μπορούν να υποβληθούν στα αγγλικά, αλλά ελέγξτε τις συγκεκριμένες απαιτήσεις του έργου που σας ενδιαφέρει. Όπως μπορείτε να δείτε, πολλά από αυτά τα έγγραφα μπορούν να προετοιμαστούν πολύ πριν την υποβολή οποιασδήποτε προσφοράς. Μην ξεχάσετε να τα υπογράψετε με ψηφιακή υπογραφή. Για πληροφορίες σχετικά με τις ψηφιακές υπογραφές στην Ουκρανία, δείτε το βίντεο «Ψηφιοποίηση της Ουκρανικής εμπορικής τεκμηρίωσης». Είναι κρίσιμο να ελέγξετε ότι οι απαντήσεις και η τεκμηρίωσή σας ανταποκρίνονται άμεσα, πλήρως και με ακρίβεια στις απαιτήσεις του διαγωνισμού. Λάθη που γίνονται εδώ μπορεί να οδηγήσουν στην απόρριψη της προσφοράς σας χωρίς περαιτέρω εξέταση. Θα πρέπει επίσης να σημειώσετε ότι αν και τα αγγλικά γίνονται δεκτά σε κάποιο βαθμό στην έξοδο του Προζόρο, τα έγγραφα της προσφοράς πρέπει να είναι στα ουκρανικά. Για να ανεβάσετε έγγραφα, κάντε κλικ στο κουμπί «Προσθήκη εγγράφου», επιλέξτε τον τύπο του εγγράφου και προσθέστε όλα τα απαραίτητα αρχεία. Βεβαιωθείτε ότι οι πληροφορίες έχουν συμπληρωθεί σωστά και κάντε κλικ στο «Υποβολή πρότασης». Μόλις υποβάλλετε την προσφορά σας, αυτό θα επιβεβαιωθεί στη σελίδα. Η κατάσταση της πρότασής σας θα εμφανίζεται πλέον ως πρόταση καταχωρημένη. Ως περαιτέρω επιβεβαίωση των πληροφοριών που έχετε παράσχει, θα λάβετε επίσης ένα email με επιβεβαίωση ότι η υποβολή σας έχει παραληφθεί.
Αφού καταχωρήσετε την προσφορά σας, μπορείτε στη συνέχεια να προσθέσετε την ψηφιακή σας υπογραφή στην πρόταση, κάτι που συνιστάτε ιδιαίτερα και συνήθως απαιτείται, να επεξεργαστείτε οποιαδήποτε πληροφορία έχετε ανεβάσει ή να ακυρώσετε την πρότασή σας. Ωστόσο, οποιασδήποτε αλλαγές πρέπει να γίνουν πριν από την ημερομηνία λήξης της προσφοράς. Στην επόμενη διαφάνεια θα δούμε πώς να προσθέσετε την ψηφιακή σας υπογραφή. Η προσθήκη της ψηφιακής σας υπογραφής αποτελείται από 4 στάδια. Επιλέξτε την αρχή πιστοποίησης από τη λίστα, προσθέστε ένα αρχείο με ιδιωτικό κλειδί, εισάγετε τον κωδικό πρόσβασης του κλειδιού, διαβάστε το κλειδί και κάντε κλικ στο υπογραφή. Αυτό ήταν. Αυτά είναι όλα τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσετε για να υποβάλλετε την προσφορά σας. Εάν πετύχετε και πληρωείτε τα κριτήρια για τη δημοπρασία, θα ενημερωθείτε. Μετά τη δημοπρασία, εάν πετύχετε, θα προσκληθείτε να εισέλθετε σε συμβατικές διαπραγματεύσεις και θα λάβετε ένα προσχέδιο σύμβασης. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και σας εύχομαι κάθε επιτυχία στη διεκδίκηση έργων στο πρόγραμμα ανασυγκρότησης της Ουκρανίας. Στην επόμενη διαφάνεια θα κάνω τα τελικά μου σχόλια και προτάσεις σχετικά με το πώς μπορούμε να σας υποστηρίξουμε για να κερδίσετε αυτά τα συμβόλαια. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο «Προζόρο και δημόσια προσφορά. Πώς να υποβάλλετε προσφορά». Αν βρήκατε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, μοιραστείτε αυτό το βίντεο και τη λίστα αναπαραγωγής με τους συνεργάτες σας. Πάνω απ' όλα, θυμηθείτε ότι είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Η διεύθυνση email μου είναι διαθέσιμη σε αυτή τη διαφάνεια και στην περιγραφή παρακάτω. Στο τελευταίο μου βίντεο παρουσιάζω 10 συμβουλές για την επιτυχή ολοκλήρωση μιας προσφοράς. Είναι ένα σύντομο βίντεο και ελπίζω να αξίζει τα λίγα λεπτά που θα χρειαστεί για να το παρακολουθήσετε. Ονομάζομαι Μαρίνα Μπουζάν Σβίρσκα. Ανυπομονώ να ακούσω νέα σας.